κόσμο. Νηπιακός κήπος! Παίξαμε πολύ, διασκεδάσαμε, φτιάξαμε μια ιστορία. Θα ακούσετε το παραμύθι. Το ρομπότ και ο πλανήτης Πλάν. Μια φορά οι αστροναύτες ξεκίνησαν με το διαστημόπλιο να το μετακινούν κατσίδι. Μπαίνουν μέσα στον αναστηνόπλιο και φεύγουν. Από ψηλά βλέπουν όλη τη γη. Και λέει ο ένας στον άλλον: Κοίτα, είναι πολύ όμορφο. Είμαστε τυχεροί, πάμε στον πλανήτη Πλάν. Μας περιμένει, γιουπί! Μετά από πολλές μέρες, ανούμε στο πλανήτη Πλάν. Κατεβαίνουν κάτω και περπατάνε. Αχ, τι ωραίος πλανήτης είναι αυτός. Πολλά φέτα και πολλά λερά. Του πήλανε. Μπαίνουν στο διαστημόπλιο και φεύγουνε. Έλα στο διαστημόπλιο που δεν ξεκινάει. Γιατί χάλασε. Και τώρα τι θα κάνουν? Προσπαθούν να το φτιάξουν. Ξαφνικά ήρθε μπροστά τους ένα ρομπότ. Αχ, ποιος είσαι εσύ? Βοήθεια! Και λέει: Μη φοβάστε, είμαι φίλος σας. Θα σας βοηθήσω. Και βγάζει από την τσέπη του μία ομπρέλα. Οι αστροναύτες παχαίνουν. Τότε το ρομπότ τους λέει: Θα σας πάω στη γη με τη μαγική μου ομπρέλα. Βγάζει από την τσέπη του μία ομπρέλα. Λέει: Ελάτε! Οι αστροναύτες γελούν και πηγαίνουν μαζί με το ρομπότ. Φτάνουν στη γη, στην αυλή του σχολείου. Η δασκάλα η Ελισάβετ ακούει ένα δυνατό θόρυβο και βγαίνει στην αυλή μαζί με την Κοτούλα, με τη Δεσποινούλα, η Ονταρίνα Αναστασία και τον Βατραχούρη Αλέξανδρο, τους μικρούς μαθητές της. Και λέει: Μα ποιοι είστε εσείς? Είμαι αστροναύτης. Ποιος είναι αυτός? Χάλασε το δοσυνόπλιό μου και μας έσωσε το ρομπότ. Μη φοβάσαι φίλος. Νύχια στιγμή φτάνουν από την αγορά ο ελεφαντίνος άγγελος, ο Νερίνα Μαρία. Α, τι γίνεται εδώ? Ποιος είναι αυτός? Αχ, εσύ που είσαι τόσο παράξενος, πώς είναι το όνομά σου? Είμαι το ρομπότ απ' τον πλανήτη Πλάν. Τι κάνετε εδώ? Είναι φίλος Κονέλη να μας βοήθησε. Φίλος, αυτός είναι διαφορετικός από εμάς. Το ρομπότ είναι διαφορετικό από μας, αλλά μπορεί να γίνει φίλος μας. Έτσι όλοι αποφασίζουν να κάνουν κάτι για τον καινούριο τους φίλο, τον μάσουν μουσική. Έλα καλό μου ρομπότ, θέλεις να σου μάθουμε μουσική? Τα μαθήματα μουσικής έχουν δάλους και ένα μαθητή, το ρομπότ από πλανήτη Πλάν. Το ρομπότ χαίρεται για τους καινούριους φίλους.
τους αγκαλιάζει και τους φυλάει. Όλοι μαζί στην αυλή του σχολείου αγκαλιάζουν το ρομπότ. Τώρα και το ρομπότ που έμασε μουσική μπορεί να χορεύει και να τραγουζάει. Σ' αγαπάμε ρομπότ, είσαι φίλος μας. Κι εγώ σας αγαπώ. Έτσι το ρομπότ έμαθε μουσική στους φίλους στη γη. Αγκαλιάζουν το ρομπότ. Σ' αγαπάμε ρομπότ. Σ' αγαπάμε ρομπότ. Είσαι φίλος μας. Γεια σας. Γεια σας. Ο ρομπότ και ο Πανίτης.